Γεια σας παιδιά, είμαι ο Gold Gamer και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Survival, οπότε καταλάβατε. Λοιπόν, καθίστε να βάλω το πρώτο πρόσωπο και θα παίζουμε και με τον Brawl Stars Gamer, οπότε μπορούμε. Ωραία, γιατί με βγάλω εκεί, δεν ξέρω και τι κρέμεται και κάτσε με βουλιάξω. Να μαζέψουμε ξύλο, να φτιάξουμε ένα σπίτι και να βρούμε πάρα πολλά πράγματα. Θα το μαζέψω το ξύλο το καλό. Ναι, το ξέρω ότι έχω και καιρό να κάνω βίντεο. 1 μήνα περίπου έχω. 1 μήνα. Αυτό πρέπει να κάνω, εγκαίρωση. Παιδιά, θα παίξουμε και καμιά μέρα και σε σερβερ. Έχω ξαναπαίξει σε σερβερ. Πες ότι είναι 10. Όχι, 9 είναι. Το βίντεο θα το κάνω 10 λεπτά. Αυτό εκεί. Υπάρχει αυτό το ξύλο. Μη με κοιτάς έτσι. Μη. Μπράβο. Λοιπόν, και πάμε πάνω. Ωραία. Βέρτα μου. Πάλι αυτά με τσιμπούσαν πάλι αυτά. Δεν ξέρω τώρα τι έπαθα. Τέλος πάντων. Παραλίγο. Ωραίο. Δεν θέλω τα φύκια, όχι. Όχι. Έξω. Γιατί είναι μικρό νησί. Αν είναι μικρό νησί πρέπει να φύγω από εδώ. Πρέπει να πάρω... Μου φαίνεται είναι μικρό νησί. Να ανέβω πάνω, να δω αν είναι. Δεν θέλω να χαλάσω το ξύλο μου, οπότε... Ναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τελικά, παιδιά, είναι μικρό νησί. Ή μάλλον μεγάλο, δεν ξέρω. Μπορεί να παίζουμε και ράφτ. Όχι. Αου. Λάβα. Δεν τη χρειάζομαι και τόσο πολύ. Μόνο να πάω εκεί στο Nether και τότε μπορώ να... Έκανα κολλήλα. Ναι, να με το ραβδί. Αφού... Ναι. Τι κάνω τώρα? Να τώρα... Λοιπόν, κάτσε να φτιάξουμε ξύλο. Όλο. Να πάρουμε βραδιά και ένα crafting table. Μετά, παιδιά, θα μαζέψουμε 5.000 ξύλα.
Ναι, είναι περίπλοκο. Αλλά όχι 5.000, έτσι το λέω. Ωραία. Θα χρειαστούμε από εδώ και πέρα μόνο αυτά. Έτσι. Θα χρειαστούμε αυτά μόνο. Ωραία. Και πάμε να μαζέψουμε ξύλο. Γενικά θα κάνω parts με αυτό. Μπορεί να μπει και ένας φίλος μου, ξέρω εγώ κάποιος. Κάποιος μπορεί να μπει. Όλοι και κάποιος μπορεί. Ωραία. Μαζεύω ξύλο για να φτιάξω και ένα σπίτι κάπου εδώ. Μετά θα έχουμε πρόβλημα. Το ξέρω, θέλει πάρα πολύ δουλειά να φτιάξει σπίτι στο... Φύγε κάτω, μην τα πάρω αυτά, δεν θέλω να τα πάρω αυτά. Φύγε κάτω, γρήγορα. Φύγε από εδώ. Παραλίγο. Και λέω θα πέσω. Να το, αυτό. Αυτό σε τσιμπάει. Αυτό. Μετά από λίγο σε τσιμπάει. Ποιος με χτύπησε, αυτό ήταν κανονικό χτύπημα. Πάρ' φίλε, να... Φεύγω. Κουράστηκα. Κι άλλο ένα. Ίσον 20. Να, τελείωσε. Οπότε τώρα πάω να μαζέψω λίγη πέτρα. Πάω να μαζέψω πέτρα. Άμα βρω. Δεν έχει σπηλιά, είναι όλο... Όχι, εκεί πέτρα. Φέρει και τα raspberry. Αυτά. Μα το ξύλο θα σας χτυπάω. Μην. Εγώ χαλάσει μισή καρδιά για αυτά. Έλα. Χάλα κι άλλα. Ναι, ζώα δεν θα βρω. Ναι, τι να κάνω παιδιά. Σπηλιά, ωραία σπηλιά. Λέτε να βρούμε διαμάντια. Όχι, δεν θα βρούμε. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα βρούμε. Καλά, αν το ανακαλύψουμε, ναι. Ζόμπι. Κάπου εδώ υπάρχει και ένα village, αλλά στοιχειωμένο village. Πρέπει να σπάσω και να πάω... Σίδερο! Πρέπει να έχω πετρινή αξίνα. Ωραία, 1.
παιδιά, το σπίτι θα το κάνω έτσι. Ωραία. Πετρινά αξίνα και... αυτό είναι το YouTube Studio. Γεια σου. Μόνο... έχει κι άλλο. Μόνο αυτό. Όχι κι άλλο πάνω, δεν το πρόσεξα. Ναι. Δεν βλέπω και τίποτα, τέλος πάντων. Ότι να βγω έξω να αποχαιρετήσω. Γιατί η ώρα πήγε. Πες ότι δεν έχει... όχι. Όχι! Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!